Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με την κατασκευή ενός χαρταετού, μιας και πλησιάζει καθαρά Δευτέρα, και στη συνέχεια θα βγούμε έξω να το δοκιμάσουμε αν πετάει κιόλας. Έχω εδώ πέρα μαζέψει τα εργαλεία και τα υλικά που θα χρειαστούμε. Πάμε να ρίξουμε μια πιο κοντινή ματιά. Θα χρειαστούμε 2 καλάμια περίπου 80 πόντους. Εσείς, εάν θέλετε, το κάνετε και μεγαλύτερο ή μικρότερο. Σημαδεύουμε και κόβουμε τα καλάμια στο επιθυμητό μήκος. Τοποθετούμε ένα σκληρό μαχαίρι, ένα καλό κοπίδι για παράδειγμα, κάθετα στο πάνω μέρος το καλάμι και με τη βοήθεια από το σφυράκι μας το κατεβάζουμε προς τα κάτω και ανοίγουμε σε 2 ίσα μέρη το καλάμι. Μεγάλη προσοχή σε αυτό το σημείο, είναι πολύ εύκολο να τραυματιστείτε με το καλάμι και να μπει κάποια σκλήθρα στο χέρι σας. Κάνουμε το ίδιο και στο άλλο καλάμι. Θα χρειαστούμε 3 καλάμια από αυτά που ανοίξαμε. Με το κοπίδι μας δημιουργούμε 2 εγκοπές, η μία απέναντι από την άλλη, στις 2 άκρες του κάθε καλαμιού, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, έτσι ώστε όταν δέσουμε το νήμα να είναι σταθερό στο σημείο αυτό. Κάνουμε το ίδιο και στα 3 καλάμια. Μετράμε και σημαδεύουμε το κέντρο από τα 3 καλάμια και στη συνέχεια τοποθετούμε ταινία για τη συγκράτησή τους. Τοποθετούμε τα 2 καλάμια χιαστή και το άλλο καλάμι κάθετα στο χ που δημιουργήσαμε. Δένουμε σε μία οποιαδήποτε άκρη το νήμα μας, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες που ακολουθούν. Αφήνουμε περίπου 39 έως 40 πόντους απόσταση από καλάμι σε καλάμι και δένουμε το νήμα μας όπως σας δείχνω. Κάνουμε το ίδιο σε όλα τα καλάμια μέχρι να φτάσουμε στο αρχικό. Μην ανησυχείτε εάν κάποιο από τα νήματα που δέσατε είναι χαλαρό στην αρχή, θα τεντώσει όταν κλείσει ο κύκλος. Μετράμε ένα νήμα, 1 μέτρο περίπου και κάτι, και το δένουμε καλά στο κέντρο των καλαμιών όπως βλέπετε. Παίρνουμε ένα νάιλον ή χαρτί, ό,τι θέλετε, και το τοποθετούμε κάτω από τα καλάμια. Τοποθετούμε ένα κομμάτι ξύλο κάτω από το νάιλον και με το χαρτοκόπτη μας χαράζουμε δεξιά και αριστερά από κάθε καλάμι και στη συνέχεια αφήνουμε 5 πόντους περίπου και χαράζουμε κάθετα όπως βλέπετε. Τα κομμάτια που αφαιρούμε θα τα χρησιμοποιήσουμε για την κατασκευή της ουράς. Κάνουμε το ίδιο και στις υπόλοιπες πλευρές.
Γυρίζουμε το νάιλον όπως βλέπετε και χρησιμοποιούμε συρραπτικό για να το σταθεροποιήσουμε. Μπορείτε στο σημείο αυτό να τοποθετήσετε και ταινία. Θα σας δείξω και με τους δύο τρόπους πώς γίνεται. Κάνουμε το ίδιο και στις υπόλοιπες πλευρές. Βρίσκουμε το κέντρο του χαρταετού μας και κάνουμε μία τρύπα για να περάσουμε το σκοινί που έχουμε δέσει στο κέντρο. Θα το περάσετε εύκολα με τη βοήθεια ενός μολυβιού. Στο σημείο αυτό μπορείτε να κολλήσετε το δικό σας στέμμα μπροστά στο χαρταετό. Εμείς θα βάλουμε το κανάλι μας στο στέμμα, μπορείτε ωστόσο να το αφήσετε και λευκό. Κολλάτε με κόλλα ή ταινία τα διακοσμητικά. Κόψτε δύο κομμάτια νήμα, περίπου 120 πόντους και διπλώστε τα μεταξύ τους. Στην άκρη φτιάξτε μια θηλιά όπως σας δείχνω και στις φωτογραφίες. Περάστε τη θηλιά που δημιουργήσαμε στο κεντρικό νήμα όπως βλέπετε και τεντώστε το και δέστε το προσωρινά στο απέναντι καλάμι. Δέστε τις δύο άκρες καλά και λύστε το νήμα. Κάντε το ίδιο και απέναντι, έτσι έχουμε έτοιμα τα ζύγια της ουράς. Για τα ζύγια της κεφαλής κάντε ένα μικρό κόμπο στο κεντρικό νήμα τεντωμένο στο σημείο που σας δείχνω. Στη συνέχεια περάστε το μέσα στα ζύγια της κεφαλής, δέστε το στο σημείο του κόμπου που δημιουργήσαμε και είμαστε έτοιμοι. Διπλώστε ένα κομμάτι νάιλον και με το χαρτοκόπτη κάντε εγκοπές. Με αυτόν τον τρόπο φτιάχνουμε τα λεγόμενα αυτάκια ή πολλοί θα τα έχετε ακούσει σαν σκουλαρίκια του χαρταετού. Φτιάχνουμε δύο και τα δένουμε ένα δεξιά και ένα αριστερά στο καλάμι που βρίσκεται στο κέντρο. Χρησιμοποιούμε κομμάτια νάιλον για την κατασκευή της ουράς. Εγώ χρησιμοποιώ χρώματα Enalax για να κατασκευάσω την ουρά στα χρώματα του καναλιού. Όταν τελειώσουμε την ουρά, τη δένουμε στη θηλιά που δημιουργήσαμε και είμαστε έτοιμοι. Μόλις ολοκληρώσαμε την κατασκευή του χαρταετού μας και είμαστε έτοιμοι να το πετάξουμε. Τι λέτε, θα τα καταφέρουμε? Για πάμε να δούμε. Να είμαστε λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να το πετάξουμε. Για να δούμε, τι λέτε, θα τα καταφέρουμε? Πάμε να δούμε. Αφήνω για λίγο το μικρόφωνο να πάω λίγο πιο μακριά.
τραβάμε απότομα όταν φυσάει. Το χέρι και αφήνουμε σκηνή. Αφήνουμε. Ελπίζω το δικό σας καρταετό να καταφέρετε να το πετάξετε. Καλή σαρακοστή να έχουμε. Έως το επόμενο βίντεο μου. Γεια σας!